ένα try not to laugh challenge ή αλλιώς στα ελληνικά προσπάθησε να μην γελάσεις. Έχω επιλέξει ένα βιντεάκι που κρατάει 10 λεπτά να το δω και θα προσπαθήσω όσο το δυνατόν μπορώ να μην γελάσω. Είχα φάει κάτι πολύ κακό και βγήκε μαύρο. Βάζεις τις φτερούγες. Πριν πεις θέλω να δείτε εδώ τι έκανα στο καπάκι. Το σύμφλιψα με τη σούπερ δύναμη μου. Έτσι το καπάκι. Ναι, φοβερή. Είναι τέλειος πάντων, δεν είναι ότι πεθαίνω. Δεν πεθαίνεις τελικά. Εδώ δυο ατομάκια λένε να γλύψω το καπάκι της τουαλέτας, οπότε πάμε να το κάνουμε. Κύριε Πάνο, μήπως θα έρχεται μαζί μας με την κάμερα? Πάμε. Με την κάμερα? Με την κάμερα. Με την κάμερα. Να φεύγα και να καιγότανε. Όχι, απλά ήταν στην καρέκλα. Καθόμουν εκεί πέρα και μου έρχεται και λέω: οκ. Εσένα σ' αρέσει να βρανείς τα αγόρια? Όχι, ψυχαίνω. Το πουλί σου μακριά από μένα. Βάλει το εκεί πέρα που είναι να μπει και ως εκεί γελίε. Τέλεια, ωραία, χτυπάει και το κινητό σου. Άντε, καλό βρανισμό. Χαρήκαμε. Να είστε καλά, γλυκιά. Καλά. Εκατόντις άλλοι οδηγούς! Είναι οι χειρότεροι οδηγοί που υπάρχουν στον πλανήτη! Δείτε τι μου συνέβη τις προάλλες και θα καταλάβετε. Μια χαρά μωρό μου, Ούτε κίνηση ούτε τίποτα. Κοίτα το μαλάκα ρε! Δώσε μου λέει! Εδώ από το κρεβάτι. Έρχεται. Τι ήταν τούτο? Μένω με την λάμπα ανοιχτή, τι κάνω? Γιατί δεν ανοίγει η λάμπα? Γαμώτο, τι κάνω? Τι... Fuck! Γιατί δεν μπορώ να ανοίξω τη λάμπα? No woman, no cry. Δώσε μου λίγο, πώς σε λένε φίλε? Legalize it. Πώς σε λένε Bob? Του τραγουδιού του Αργύρου δεν ταιριάζει καθόλου. Μήπως ταιριάζει. Πήγαμε λοιπόν στην Κούβα και ρωτήσαμε τους Κουβανούς τι έχουν να μας πούν. Every day to his song, I'm going to the bathroom and I'm singing his song. Ξημερώματα. One. Λέγομαι Γιώργος Μανολοπούλιος και όπως ξέρετε δίνω μαθήματα στη σχολή μου. Οπότε δεν έχω πολύ χρόνο, οπότε σήμερα θα κάνουμε μαλακίες. Ίσως να αναρωτιέσαι τι θα κάνουμε σε αυτά τα επεισόδια. Ούτε εγώ ξέρω. Εντάξει, βασικά για να σας πω την αλήθεια, ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτό που θα κάνουμε θα είναι κάτι πολύ απλό. Θα βρίσκουμε κάποια πειράματα. Κάτι να ξέρετε ότι είναι μαύρο γέρημα τα κουτάκια, like,
σπασμένα και τσαλακωμένα και... JJ, με βάλετε γκλίτο, γιατί γεμονούν τα δάχτυλα μου και μετά πρέπει να πάω πληθώ. Νομίζω γράφει βλάκα πάνω, ας το ανοίξει ο βλάκα. Βάντζαι. Μαλάκα, έχει μυρμήγκι. Έχει μυρμήγκι στο κουτάκι μου. Look, wait, να